Να αλλάξουμε λίγο θέμα, γιατί τυχαίνει στο σίνεμα χθες να είδαμε τον Γιάννη τον Βαρουφάκη και τον καλέσουμε εδώ. Και επειδή είναι εδώ, ίσως είναι ευκαιρία να μας πει δύο λόγια για το πώς βλέπει την πρόοδο του 265. Οπότε, όπως είπαμε, αυτή η ομάδα εδώ είναι η ομάδα 265, δηλαδή της Αίγινας. Όπως είπα, ότι κάποια εποχή ότι θα ήταν καλό να ξεκινήσει από την Αίγυπτο, γιατί είναι μέρος εδώ με πάρα πολύ προνομιούχο μέρος. Δεν ξεκινήσουμε έτσι, αλλά όμως δεν ξεκινήσει έτσι η 265, αλλά δεν είναι αργά ποτέ να προσθέσουμε στην θεματολογία του 265 άλλα θέματα που δεν έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα. Αλλά ίσως ο Γιάννης Βαρουφάκης θέλει να μας πει δύο πράγματα. Ναι, από εδώ. Όχι, από εδώ, γιατί να πάω. Έχεις καφέ, ναι. Καταρχάς, να ζητήσω συγγνώμη, ήσασταν η πρώτη ομιλήτρια. Συγγνώμη που δεν είμαι εδώ πιο νωρίς. Είχα ένα Skype, είχα κάτι Γερμανούς δημοσιογράφους προηγουμένως. Χθες το βράδυ έμαθα μόνο γιατί. Και συν πήγα στο πρώτο γυμνάσιο και όχι στο πρώτο λύκειο. Οπότε μου πήρε άλλη μισή ώρα να έρθω. Και συγγνώμη που δεν ήμουν εδώ την αρχή. Θα έρχομαι συστηματικά σε όλες τις εκδηλώσεις από εδώ και μπρος. Συγκινούμε πολύ που είμαι εδώ μαζί σας. Μπορείτε να το καταλάβετε αυτό. Γιατί το team ήταν μια ιδέα που ήρθε σε κάποιους από εμάς μέσα σε δύσκολες στιγμές. Και ξεκινήσαμε στο Βερολίνο. Γι' αυτό δεν ξεκινήσαμε από την Αίγυπτο. Τι εννοείται με το D25? D γιατί είναι μετά το 25? Όχι, θα σας πω τι. Θα σας πω ακριβώς. Καταρχάς, ξεκινήσαμε να ψάχνουμε ένα όνομα το οποίο να έχει μια καθολικότητα. Να μην έχει κάποια σημασία μόνο στην Αγγλία, στη Γαλλία ή στη Σλοβενία ή μόνο στην Ελλάδα. Και ξεκινήσαμε με κάποιες ελληνικές λέξεις ή ρίζες ελληνικών λέξεων. Τελικά δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ να βρούμε μια ελληνική λέξη, η οποία και να είναι πρωτότυπη. Βρήκαμε μια που μου άρεσε πάρα πολύ, εμένα προσωπικά, δεν άρεσε σε πολλούς άλλους. Ήταν το Eudora ή Eudora. Και το σκεφτόμασταν EU, European Union, Democratize or Abolish. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Μέχρι που συνάδελφοι από τη Γερμανία μου είπαν ξέχασε. Γιατί τα Eudora είναι μια πάρα πολύ φτηνή μάρκα ψυγείων στη Γερμανία. Ψυγείων πουληρίων. Οπότε κάει και αυτό. Και μετά μου ήρθε η ιδέα του DM, από το Card DM, μ' άρεσε, το Democracy Europe Movement. Και μετά ο Julian Assange μου λέει: πρέπει να βάζει και ένα νούμερο. Όπως ήταν η Πράγα 77, όπως κάποια κινήματα που τελειώνουν με ένα νούμερο. Και είπαμε ότι για να δώσουμε μια αίσθηση ότι πραγματικά ο εκδημοκρατισμός της Ευρώπης δεν είναι μια πολυτέλεια που κάποια στιγμή θα έρθει. Ή θα γίνει τώρα ή τελειώνει αυτό το πράγμα που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση. Είπαμε να πούμε, ωραία, ποιο είναι το χρονικό περιθώριο που δίνουμε στον εαυτό μας. Μέχρι το 25. Και πολύ βάζουν. Επιστημονική φαντασία. Ναι, ακριβώς. Επιστημονική φαντασία. Αλλά εντάξει, να βάζαμε τώρα το 18 και το 10 είναι ένας καλός αριθμός. Μετά μπορεί το 24 να αλλάξουμε τώρα. Το 24 έτσι. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω. Δεν θέλω να σας κουράσω και δεν θέλω να αποσυντονίσω και αποπροσανατολίσω τη συζήτηση. Κάνω μία πρόταση. Να μην δώσουμε την απάντηση πού προχωράει το team σήμερα. Θεωρώ ότι η περίοδος από την 9η Φεβρουαρίου που ξεκινήσαμε στο Βερολίνο μέχρι σήμερα ήταν ιδιαίτερα ικανοποιητική, θα μπορούσε να είναι και καλύτερη, αλλά έχουμε μια ισχυρότατη παρουσία σε όλη την Ευρώπη. Δεν ξέρω να το ξέρετε, έχουμε 27 οργανώσεις στη Φιλανδία, έχουμε οργανώσεις στη Σλοβακία, στη Γερμανία έχουμε 1.700 οργανώσεις, σαν αυτήν εδώ, από 10 μέχρι 100 άτομα. Δεν είναι λίγο να έχει 1.700 οργανώσεις. Μέσα από την αυθόρμητη τάξη. Δεν πήγαμε και ξεκινήσαμε εμείς, μόνοι τους ξεκινήσαμε. Η συνεργασία μας με πολιτικά κόμματα ή μέρη πολιτικών κομμάτων, γιατί εμείς δεν είμαστε συνομοσπονδία κομμάτων. Για παράδειγμα, με το S5 έχουμε συνεργασία με κάποιους από το S5. Οι υπόλοιποι από το S5 δεν θέλουν να μας δουν ζωγραφιστούς. Στο D-Linke υπάρχει ένας διχασμός μέσα στη D-Linke, στη Γερμανία, μεταξύ της ομάδας του Λαφοντέν που είναι υπέρ της αποδόμησης της Ευρώπης, με τους οποίους έχουμε πολύ καλή σχέση, δεν συνεργαζόμαστε, δεν μπορούμε να συνεργαστούμε.
και με την ομάδα της Κάτια Κίπινγκ και του Γκρέγκ Οργίζη, οι οποίοι είναι ευρωπαϊστές. Το ίδιο ισχύει με τους Ποδέμους. Οι μισοί Ποδέμους θέλουν να φύγουν από την Ευρωζώνη, από την Ευρώπη, οι άλλοι μισοί είναι μαζί μας. Έχουμε μια εξαιρετικά, μια αδερφική σχέση και σχέση καθημερινής δουλειάς με τους δήμους της Βαρκελόνης, της Βαλένσια, της Λακορούνια και της Μαδρίτης στην Ισπανία. Αλλά δεν θα προσπαθήσω να μείνω πιστός στο YouTube. Ήθελα να μην αποπροσανατολίσω τη σημερινή σας συνάντηση. Και η πρότασή μου είναι η εξής. Μεταξύ 8 και 12 Αυγούστου θα έρθουν στην Αίγινα καμιά δεκαριά συνάδελφοι, σύντροφοι, συναγωνιστές, συμπρωταγωνιστές του DM από την Κροατία, από την Ισπανία, από τη Γερμανία, από τη Γαλλία και το καθεξής. Οι άνθρωποι που το τρέχουν καθημερινά. Πώς θα σας φαινόταν να κάνουμε μια συνάντηση τότε? Αυγούστου. 8 με 12 Αυγούστου. Θα λείπετε? Θα λείπουμε. Όλοι? 11-12, ναι. 8 με 12 είπα, όχι ή 8 ή 12. Και 10 πέσει, και 11 πέσει, και 12. Για να τους γνωρίσετε και να κάνουμε μια παρουσίαση, αν θέλετε, εμείς, σε εσάς, του τι κάνουμε και σε τι προσβλέπουμε και τι σχεδιάζουμε για το μέλλον και αντίστοιχα να μας κάνετε μια παρουσίαση εσείς σε εμάς για το τι σχεδιάζετε και πώς το βλέπετε εσείς. Πολύ καλά. Δεν το αποφασίσουμε μαζί. 11 σας φαίνεται καλά? Τι λες? 11 και 12 μπορώ να είμαι. Ωραία, 11. Σκεφτείτε ένα μέρος θα το κλείσω εγώ, θα το αναλάβω εγώ. Ή μαζί δεν μπορώ να το αναλάβω, όποιος θέλει. Και να υπάρχει και ένα ψυχαγωγικό κομμάτι στο τέλος, έτσι, να βρεθούμε πέραν της συζήτησης. Να φέρουμε μουσική. Να φέρουμε και μουσική. Λοιπόν, συμφωνείτε? Ναι, ναι. Ωραία. 1,5 χρόνο, όπου σταθώ και όπου βρεθώ, μιλώ για τον μεγάλο διεισμό της Ευρώπης. Έχουμε λειτουργούσες δημοκρατίες στο πλαίσιο των κρατών μελών. Στο πλαίσιο της Ιταλίας και της Ελλάδας έχουμε ένα σύνταγμα, έχουμε εκλογές, έχουμε μια συνταγματική διαδικασία. Παράλληλα, έχουμε μια συνεχή μετατόπιση του κέντρου βάρους των αποφάσεων από τα δημοκρατικά και καλώς λειτουργούντα, συνταγματικώς λειτουργούντα κράτη-μέλη στο κέντρο της Ευρώπης, στους θεσμούς ευρωπαϊκούς, οι οποίοι είναι σχεδιασμένοι να μην είναι δημοκρατικοί. Εμένω σε αυτή την υπόθεση εργασίας, θα θέλετε, ότι δεν έχουμε δημοκρατικό έλλειμμα. Δεν είναι ατύχημα, δεν είναι ότι δεν το προσέξαμε. Σχεδιάστηκαν για να λειτουργούν αντιδημοκρατικά, όχι μη δημοκρατικά. Αυτή ήταν η δική μου εμπειρία τουλάχιστον. Είναι σχεδιασμένο για να μην υπάρχει. Αλλά είναι μια ολόκληρη ιστορία. Να σας το πω πάρα πολύ απλά. Θυμάστε το πρώτο όνομα της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ούτε. Το πρώτο. The European Communities for Coal and Steel. Η Ευρωπαϊκή Κοινότητα του Ατσαλιού και του Άνθρακα. Ήταν ένα καρτέλ, όπως είναι ο ΟΠΕΚ, όπως είναι ο Οργανισμός Εξαγωγέων Πετρελαίου, που δημιούργησε ένα καρτέλ για να ουσιαστικά ρυθμίζει τα κέρδη του, ελέγχοντας τις αυξομοιώσεις των τιμών. Αυτό έκανε ο ΟΠΕΚ. Έτσι δημιουργήθηκε και η Ευρωπαϊκή και η Οικονομική Κοινότητα. Με στόχο την σταθεροποίηση των κερδών της βαριάς βιομηχανίας στην περιοχή μεταξύ Γερμανίας, Γαλλίας, Βόρειας Ιταλίας, Βελγίου και Ολλανδίας. Αυτή ήταν η ουσία τότε. Έτσι ώστε να μην υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ της βαριάς βιομηχανίας αυτών των διαφορετικών χώρων. Όταν φτιάχνεις ένα καρτέλ βαριάς βιομηχανίας και μετά προσαρμόζεις σε αυτό τους μεγαλοαγρότες της Γαλλίας και της Γερμανίας, αυτό είναι η κοινή αγροτική πολιτική, που ουσιαστικά τι γίνεται, για να εξαγοράσουν την ανοχή των αγροτών, πήραν ένα κομμάτι των υπερκερδών του καρτέλ της βαριάς βιομηχανίας και το δώσαν στους αγρότες. Αυτό κάνουν. Για να εξαγοράσουν την ανοχή των Γάλλων αγροτών κυρίως, οι οποίοι ήλεγχαν την Εθνοσυνέλευση στο Παρίσι, όπως πάντα στη Γαλλία, ακόμα και σήμερα. Άμα θέλουν να κλείσουν οι αγρότες το δρόμο, τελειώνει η γαλλική κυβέρνηση. Ακόμα και σήμερα, παρά το γεγονός ότι σήμερα δεν έχουν καμία εξουσία σε σχέση με αυτή που είχαν τη δεκαετία του 50, αρχές της δεκαετίας του 50.
Όταν δημιουργείς μια γραφειοκρατία στις Βρυξέλλες, που στόχος της είναι να διοικεί αυτό το καρτέλ, αυτό δεν είναι κράτος. Ούτε κράτος εν εξελίξει, ούτε ένας θεσμός που θα εξελιχθεί αυτομάτως σε κράτος. Το κράτος της Γερμανίας, της Βρετανίας, της Αμερικής, ακόμα και της Ελλάδας, δημιουργήθηκε πολύ διαφορετικά. Ήταν μια εξελισσόμενη θεσμική οντότητα που στόχο είχε τη ρύθμιση των κοινωνικών συγκρούσεων μεταξύ αρχικά των γεωκτημόνων και του παλατιού, μετά των γεωκτημόνων του παλατιού και της αστικής τάξης, μεταξύ όλων αυτών και της εργατικής τάξης και των συνδικάτων και διαφόρων κοινωνικών συγκρούσεων. Έτσι δημιουργούνται τα κράτη, τα οποία μετά εκδημοκρατίζονται, γιατί μόνο μέσα από την νομιμοποίηση που δίνει η κάλπη ένα τέτοιο κρατικό μπορεί να ρυθμίζει τις κοινωνικές συγκρούσεις, ιδίως σε περίοδους κρίσης. Το καρτέλ και η γραφειοκρατία δεν μπορεί να εξελιχθεί. Ναι, δεν έχει δημοκρατηθεί κάπως όταν βλέπουν Εράσμους, όταν βλέπουν... Το Εράσμους δεν είναι. Το Εράσμους είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και πολύ θετικό, αλλά δεν έχει καμία σχέση με τον τρόπο λήψης αποφάσεων. Το Εράσμους είναι καταπληκτικό. Ναι. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ότι τα παιδιά μπορούν να τα πάνε 6 μήνες. Αυτό είναι ένα κοινωνικό, μια κοινωνική... Πιστεύω ότι δεν έχει καμία σχέση με τη δημοκρατία. Η δημοκρατία έχει να κάνει με το ποιος λαμβάνει αποφάσεις. Για σένα, για μένα. Το Εράσμους δεν είναι αυτό. Το Εράσμους είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πρόγραμμα. Ξέρετε, και η Σοβιετική Ένωση είχε πολύ ωραία προγράμματα. Έτσι, αλλά δεν είναι δημοκρατία. Γιάννη, πώς βλέπεις την σύμβολη του Σπινέλη, του Αρκαίου Σπινέλη, που πολλοί φεδραλιστές πιστεύουν ότι αυτός έπαιξε ρόλο στην δημοκρατικοποίηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Απέτυχε. Μακάρι να είχε πετύχει. Ο Σπινέλη έλεγε ουσιαστικά αυτά που λέμε εμείς τώρα. Αλλά δυστυχώς δεν πέτυχε. Δεν ήταν το μοντέλο Σπινέλη αυτό το οποίο. Ήταν το μοντέλο Μονέ. Και ο Μονέ ήταν βαθιά αντιδημοκράτης. Ο Μονέ έγραφε ολόκληρα κείμενα εναντίον της δημοκρατίας. Και μάλιστα μιλούσε και ανοιχτά. Έλεγε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να αποκλείσει την δημοκρατική διαδικασία από το να μολύνει τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί. Δεν το κρύβει ο άνθρωπος. Το θέμα Και είναι ο πιστεύω. Δελόρ ήταν έτσι. Και ο Δελόρ. Ο Ζακ Δελόρ. Ο Ζακ Δελόρ ήταν 30 χρόνια μετά. Ναι. Έτσι, 30 χρόνια μετά. Ο Ζακ Δελόρ είχε μια δική του προσέγγιση. Είχε αποδεχτεί τον τρόπο λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά μην ξεχνάμε ότι ο Δελόρ έγινε γνωστός ως Υπουργός Οικονομικών του Μιτεράν, που έκανε την κολοτούμπα, ό,τι κάναμε εμείς πέρυσι τον Ιούλιο του 2015, ο Ντελόρ με τον Μιτεράν το κάνανε το 1983. Είχαν εκλεγεί για να αναιρέσουν τη λιτότητα του Ζισκάρ ντ'Εστέν προηγουμένως και συγκεκριμένα του Μπαλαντήρ, που ήταν ο πρωθυπουργός. Ο Ζισκάρ δεν καταλάβαινε καν τι γινόταν, ο Μπαλαντήρ το έκανε. Και μετά από 1-2 χρόνια κάνουν ακριβώς το αντίθετο. Εφαρμόζουν πολύ σκληρότερη λιτότητα με ένα στόχο. Ο Ντελόρ είχε ένα στόχο. Να πείσει τη Γερμανία να προχωρήσουν σε ομοσπονδία. Γιατί θεωρούσε, και αυτό ήταν το πολύ ενδιαφέρον, ότι ο μόνος τρόπος να σταματήσει η λιτότητα είναι να επιβληθεί το Παρίσι στην Bundesbank, στην Κεντρική Τράπεζα της Γερμανίας. Και ο μόνος τρόπος να γίνει αυτό είναι να κληρωθεί το φράγκο με το μάρκο, να υπάρξει Κεντρική Τράπεζα και οι Γάλλοι ουσιαστικά να αποκτήσουν τον έλεγχο. Αλλά για να πιστεί η Bundesbank να κληρωθεί το μάρκο με το φράγκο, έπρεπε να εισάγουν σκληρή λιτότητα. Οπότε ο μόνος τρόπος να σταματήσει η λιτότητα είναι να εισάγουμε σκληρή λιτότητα. Το έχετε ξανακούσει αυτό ποτέ? Κάτι δεν μας θυμίζει.